εκεί εξαφανιζόταν και έκανε λάθη. Όταν έκαιγε η μπάλα. Ότι έχει ένα ταλέντο και μια ύφεση στο σκοράρισμα, το ξέραμε και από τον Ολυμπιακό. Αλλά για να αφαιθεί αυτός ο παίκτης ελεύθερος, αφέθηκε γιατί κάπου εκνεύρισε με επαναλαμβανόμενα λάθη κάποιους. Αυτό δεν έγινε? Ναι. Αυτό ακριβώς έγινε. Αλλά έχει ακόμα είναι θετικό πρόσημο στον ΠΑΟΚ και είναι, είπαμε, καλύτερη μεταγραφή. Στέλιος Παπαντονίου, να τον καλησπερίσουμε. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα και στους φίλους τηλεθεατές της Αθλητικής Γνώμης. Γεια σου, Στέλιο, και με ωραίο σκηνικό καινούριο. Τι γίνεται εκεί? Τι κάνεις? Ναι, είναι αλήθεια ότι έγιναν κάποιες αλλαγές τώρα στο Skype, οπότε δεν προλάβαμε να βάλουμε το καθένα. Μια χαρά, μια χαρά. Τέλεια. Αλλά, εντάξει, νομίζω ότι είναι κομπλέ όσον αφορά λίγο το τηλεοπτικό. Είδαμε άλλη μια γκέλα στην Τούμπα φέτος. Έχουμε χάσει το μέτρημα, είναι η πραγματικότητα, από τον Αύγουστο και μετά. Το πόσες φορές ο ΠΑΟΚ δεν κέρδισε ή έχασε. Ναι, είναι αλήθεια ότι είδαμε ακόμα μια γκέλα του ΠΑΟΚ, ένα κάζο θα το χαρακτήριζε. Ένας ΠΑΟΚ ο οποίος για ακόμη μια φορά χάνει βαθμούς στο γήπεδο της Τούμπας, με την Τούμπα να αποδεικνύεται η αχίλλειος πτέρνα του δικεφάλου στο φετινό πρωτάθλημα. Αλλά το σενάριο και το μοτίβο, έτσι όπως εξελίσσονται τα παιχνίδια, να παραμένει το ίδιο. Δηλαδή, πάντα προηγείται και πάντα κάτι συμβαίνει. Το βλέπεις να έρχεται, ότι θα έρθει η ανατροπή, ότι θα έρθει το γκολ, αλλά χωρίς να βρίσκει την ευκαιρία, χωρίς να βρίσκει την δυνατότητα να ανατρέψει την όλη κατάσταση, να ανατρέψει αυτό το οποίο έρχεται και να βρει τον τρόπο να το αλλάξει αυτό. Κάτι το οποίο το πλήρωσε και στο παιχνίδι χθες με τον Βόλο και ουσιαστικά μέσα σε 2 λεπτά δέχτηκε δύο γκολ σε ένα πραγματικά απίστευτο παιχνίδι, με τον ΠΑΟΚ ουσιαστικά να δείχνει για ακόμη μια φορά όλα του τα προβλήματα, την αφέλεια του προπονητή του ως προς τις επιλογές που έχει κάνει ο Ρασβάν Λουτσέσκου όσον αφορά την σύνθεση της ενδεκάδας, την αρχική ενδεκάδα, αλλά και το γεγονός ότι πλέον φαίνεται με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο ότι υπάρχουν ποδοσφαιριστές όπου βρίσκονται στο ρόστερ και δεν μπορούν να βοηθήσουν και την αστοχία στα μεταγραφικά. Είναι το γεγονός ότι μετά το 80 είναι μια ομάδα η οποία απλά περιμένει να λήξει το παιχνίδι χωρίς να κάνει απολύτως τίποτα και να κάνει συνεχόμενα λάθη, όπου ουσιαστικά την ευκαιρία στον οποιοδήποτε να κλέψει εντός και εκτός εισαγωγικών το παιχνίδι. Ναι, αλλά χάνει παιχνίδια με πολύ μικρές ομάδες, θα έλεγα, μέσα. Εντάξει. Δεν είναι παιχνίδια, κάποια ντέρμπι ή κάποια παιχνίδια, ας πούμε, με τον Άρη που μπορεί να δικαιολογήσεις. Χάνεις παιχνίδια με Όφη, πιο κάτω, με Βόλο ή με Καλυθέα Φενισχύ. Αυτό είναι παράξενο, γιατί μιλάμε για ομάδες που έρχονται στην Τούμπα με αναπληρωματικούς και για να χάσουν με τέτοιο κρύο. Με τέτοιο κρύο πας να τελειώσει το παιχνίδι, να φύγει, να χάσει, να τελειώσει και όμως σου παίρνει νίκη. Είναι απίστευτο αυτό δηλαδή. Στο παρελθόν δεν έχουμε δει τέτοιο πράγμα ξανά. Δηλαδή προσπαθώ και εγώ να δω. Σε τέτοια διάρκεια, όχι, δεν έχουμε δει. Ποτέ τον ποτόν όταν λέμε και ούτε επί εποχές Βουλινού. Δεν θυμάμαι. Ούτε και εκείνα τα χρόνια τα δύσκολα δεν είχε τέτοια αποτελέσματα. Και μιλάμε για ένα ΠΑΟΚ που είναι πρωταθλητής, δεν είναι. Γενικότερα, για να βρούμε τέτοιον ΠΑΟΚ με τέτοια μεγάλη αστάθεια και με τόσες πολλές απώλειες βαθμών στην Τούμπα, θα πρέπει να γυρίσουμε πάρα πολλά χρόνια. Αλλά αν δεν κάνω λάθος, ο συγκεκριμένος ΠΑΟΚ έχει σπάσει το αρνητικό ρεκόρ των λιγότερων βαθμών στην Τούμπα. Νομίζω ότι δεν υπάρχει χειρότερη συγκομιβή βαθμών στην ιστορία του δικεφάλου από τη φετινή ομάδα. Μάλιστα. Ο Πένια είναι μια μεταγραφική κίνηση που είχε γίνει, βρέθηκε και στην Τούμπα χθες. Με τη σύντροφό του ήταν εκεί, ναι, πάνω, τον είδαμε. Οχτάρι δεν ο Πένια κανονικά. Ναι, ο Πένια, ο οποίος είναι στη Θεσσαλονίκη, υπέγραψε συμβόλαιο συνεργασίας σε 2+1 χρόνια, ο οποίος έρχεται για να ενισχύσει τον χώρο της μεσαίας γραμμής, όπου όπως διαπιστώσαμε σε πολλά παιχνίδια το πρόβλημα είναι στη μεσαία γραμμή και πίσω. Εκεί πέρα αντιμετωπίζει το μεγαλύτερο πρόβλημα ο δικέφαλος. Βρέθηκε χθες στην Τούμπα, παρακολούθησε την ομάδα του.
Από εκεί πέρα μένει να δούμε να ενσωματωθεί στην ομάδα, να ξεκινήσει τις προπονήσεις και σιγά σιγά να ενταχθεί και αυτός στο rotation του Ρασβάν Λουτσέσκου και στις επιλογές του Ρασβάν Λουτσέσκου, καθώς πλέον οι επιλογές είναι πάρα πολύ λίγες, δεδομένου το ότι μόνο ο Καμαρά είναι η σταθερά, η οποία είναι η λίρα 100, και αυτός και χθες έκανε αρκετά λάθη, αλλά μαζί με τον Οσδόεφο, που είναι οι δύο πιο αξιόλογοι στη μεσαία γραμμή, ο Σβάπ, ο οποίος προσπαθεί, αλλά λόγω της ηλικίας που έχει, φαίνεται ότι τον επηρεάζει και ενώ θέλει δεν τα καταφέρνει. Ενδεχομένως να δώσει και κάποια λύση, καθώς ο Μπακαγιόκο, ο οποίος ήρθε το καλοκαίρι, δεν έχει δείξει ότι μπορεί να δώσει τα αναμενόμενα, δεν μπορεί να στηριχτεί ο ΠΑΟΚ εκεί, και οι περιπτώσεις όπως ο Μπακαγιόκο, όπως ο Κόλεϊ, όπως ο Λόβρεν, όπως ο Τσάλοφ, είναι ποδοσφαιριστές όπου δηλώνουν με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο και στο παιχνίδι με τον Βόλο, και ενώ έχει περάσει και αρκετός καιρός, πως υπήρχε μεγάλη αστοχία στις μεταγραφικές επιλογές και ο ΠΑΟΚ την πληρώνει με τον πιο σκληρό τρόπο, καθώς πλέον δεν έχει λύσεις, δεν έχει βάθος πάγου, και ουσιαστικά βλέπουμε αυτό το οποίο βλέπουμε. Βλέπουμε την εικόνα που βλέπουμε στο παιχνίδι με τον Βόλο, αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια. Και παραμένει αυτό που... Ναι, και παραμένει το ορατό των προηγούμενων μηνών, παραμένει και εντείνεται όσο περνάει ο καιρός. Ότι ο Λουτσέσκου και κερδίζει και χάνει μόνος του και παλεύει κυριολεκτικά και μεταφορικά μόνος του πολλές φορές. Δηλαδή παλιά έβγαινε ο Δούκας, έκανε καμιά δήλωση. Τώρα βγαίνει ο Κυριάκος καμιά φορά, αλλά δεν είναι η ένταση που ήταν στο παρελθόν. Και μένει ένας Λουτσέσκου που εκφράζει στην ουσία ολόκληρη την ΠΑΕ με ένταση αυτή τη στιγμή. Με το λάθος του Λουτσέσκου τώρα είναι 4 μήνες χωρίς προπονητή και είναι μεγάλο θέμα αυτό. Αν δεν πέσει στους 2 μήνες, πώς θα συνεχίσει αυτή η ομάδα χωρίς προπονητή? Ναι, ήταν τεράστιο το λάθος του στο πάρκινγκ. Εννοείται. Είναι μεγάλο ερώτημα αυτό που θέτεις, γιατί ναι, όντως αυτή η ομάδα δεν δείχνει ότι μπορεί να συνεχίσει χωρίς τον προπονητή της, τον Πάγκο. Δηλαδή αν δεν πέσει η ποινή ή αν δεν αθωωωθεί, όπως υποστήριξε ο κ. Κούγης μετά την εκδίκαση της έφεσης, δεν βρίσκω τον τρόπο ότι θα μπορέσει να βρει λύσεις αυτή η ομάδα. Συν το γεγονός ότι ο Λουτσέσκου, το έχουμε ξανασυζητήσει κιόλας και το είπατε κιόλας, ότι έχει πολλές περισσότερες αρμοδιότητες και ευθύνες από αυτές που έχει ένας τυπικός προπονητής. Δεν είναι ο άνθρωπος ο οποίος επιλέγει την ενδεκάδα, κάνει τα αποδυτήρια κτλ. Έχει τον ρόλο του εκπροσώπου τύπου σε αρκετές περιπτώσεις, γιατί είναι ο μοναδικός ο οποίος μιλάει ξεκάθαρα και για τους στόχους της ομάδας και για αυτά τα οποία πηγαίνουν καλά και αυτά δεν πηγαίνουν καλά, αλλά και για θέματα που αφορούν και τις σχέσεις της ομάδας με την διοργανώτρια αρχή, με την διαιτησία, ακόμα και με τους συνδιεκδικητές του τίτλου. Δηλαδή είναι αυτός ο οποίος θα απαντήσει σε κάποια πρόκληση, είτε στην ΑΕΚ, είτε στον Παναθηναϊκό, είτε στον Ολυμπιακό, είτε στον Άρη, είτε στον οποιονδήποτε. Δηλαδή για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, Στέλιο, είναι καλά κάνεις. Πλην ελάχιστον εξαιρέσεων που το κάνει ο αντιπρόεδρος της ΠΑΟΚ, ο κ. Κυριάκος. Δηλαδή όταν μπήκε στα αποδυτήρια ο Ηλιόπουλος και ήρθε πρόσωπο με τον Λουτσέσκου, βρέθηκε κάποιος από την ΠΑΟΚ εκεί? Δηλαδή... Νομίζω ζήτησε την άδεια από τον κύριο Κυριάκου. Και μπήκε μέσα. Όχι, ζήτησε την άδεια να μιλήσει με τον Λουτσέσκου. Του είπαν ότι θα απαντήσει, θα το πούν σε λίγο. Δεν την πήρε την άδεια και μπήκε μέσα σε ένα προθάλαμο εκεί. Εντάξει. Όχι, και το λέω αυτό, Στέλιο, ότι θεωρώ ότι μόνο η παρουσία και του Ηλιόπουλου στο παιχνίδι, που το έβαλε και ρητορικά και καλά σαν ερώτηση να ρωτήσουμε τον κόσμο να έρθω και ήρθε, δεν είχε κάποιο αντίστοιχο μέγεθος ο ΠΑΟΚ παραγωγικά. Και στην Τούμπα ακόμα, στον Επαναληπτικό. Και αυτό δεν είναι τώρα. Πόσο μεγάλο ρόλο παίζουν αυτά για μένα παίζει. Για την Ελλάδα παίζει. Για την Ελλάδα, μα όταν σου λέει ότι είναι πρόβλημα ότι ο Λουτσέσκου είναι στην κερκίδα και δεν είναι στον πάγκο. Γιατί είναι δικιά του ομάδα. Σε μια απόσταση 20 μέτρων. Παίζει ρόλο. Παίζει μεγάλο ρόλο. Αν ασχοληθείς και ρωτήσεις, πολλές ομάδες χωρίς τον προπονητή τους, όταν είναι φτιαγμένες ομάδες του προπονητή, δεν μπορούν να αποδώσουν. Αν δεν είναι κοντά να τον κοιτάξουν, να τον νιώσουν, να τους φωνάξει. Έτσι και με τον πρόεδρο όμως. Ναι, αλλά έχει απουσία πρόεδρου 6 χρόνια. Δεν είναι τώρα που λείπει ο πρόεδρος. Δηλαδή πήρε 2 πρωταθλήματα με απουσία του πρόεδρου και κύπελα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω ένα άλλο που είναι βασικό και στεναχωρεί κάποιους. Αυτές οι περίφημες ακαδημίες που βγάζαν συνέχεια στερέψαν τώρα. Δεν υπάρχει κάποιος παίκτης που μπορεί να μπει
να μπει να παίξει και να δώσει μια ελπίδα στον κόσμο. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάποιος... Τη δεδομένη χρονική στιγμή δεν φαίνεται κάποιος ο οποίος να ξεχωρίζει τόσο πολύ όπως ξεχώριζε για παράδειγμα ο Κουλιεράκης στο προηγούμενο χρονικό διάστημα ή ο Κωνσταντέλιας. Ο Κοτάς είναι αυτός ο οποίος συμπεριλαμβάνεται στις προπονήσεις της ανδρικής ομάδας. Από εκεί πέρα δεν φαίνεται κάποιος να ξεχωρίζει τόσο πολύ. Συν το γεγονός ότι ο Λουτσέσκου δεν είναι τόσο πολύ αυτής της άποψης να χρησιμοποιεί τόσο νεαρούς ποδοσφαιριστές. Δηλαδή, αν θυμηθείτε, και ο Κωνσταντέλιας και ο Κουλιεράκης χρησιμοποιήθηκαν κατά ανάγκη. Γιατί δεν υπήρχαν αυτό λέω τώρα, κατά ανάγκη είμαστε. Σε περίοδο κατά ανάγκης είμαστε, γι' αυτό. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μπει στη διαδικασία να προχωρήσει στην επιλογή του Κοτά, ξέρω εγώ. Αλλά τώρα για κάποιον άλλον από τους μικρούς που βρίσκονται στην ομάδα Β δεν φαίνεται κάποιος να ξεχωρίζει και να είναι τόσο κοντά με την πρώτη ομάδα πλην του συγκεκριμένου ποδοσφαιριστή που σας προανέφερα. Ωραία. Και είναι και το ντέρμπι της Κυριακής. Αυτό είναι μεγάλο. Ναι. Το Άρης ΠΑΟΚ και οι δύο δεν είναι σε καλή κατάσταση. Θα δούμε. Ναι, με έναν Άρη που θέλει να κερδίσει αυτά τα παιχνίδια, τα κυνηγάει πάντοτε, όχι μόνο βαθμολογικά και για άλλο λόγο. Έχει 2 ήττες ο Άρης, 2 συνεχόμενες, είναι οι 3 ήταν αυτοί. Άρα θέλει και να επανέλθει στις νίκες. Και ο ΠΑΟΚ, αν χάσει αυτό το παιχνίδι, μένει πολύ έξω. Όσο και να λέμε ότι στα play-off μπορούν να διορθωθούν τα πράγματα, θα έχει μεγάλη απόσταση. Και είναι και μικρότερα τα play-off. Ναι. Πλέον. Ωραία, Στέλιο, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλό απόγευμα. Αυτό το στέλνω από τον Νίο, το paokday.gr. Στενάχο το κλίμα, αλλά δεν πιστεύω ότι φταίει ένας. Δεν φταίει, ας πούμε, να ρίξει ευθύνες ότι φταίει ο Λουτσέσκου, ότι φταίνει οι παίχτες, ότι φταίει η διοίκηση. Μεγάλα σκαμπανεβάσματα και το βλέπουμε σε όλες τις ομάδες αυτό. Θυμηθείς την πεντάρα της Φερεντσβάρος, ας πούμε. Μεγάλα σκαμπανεβάσματα στην απόδοση. Σε σύντομο σχετικά πάντα διάστημα. Δεν υπάρχει σταθερότητα.